Sorry, πήρε πέναλτι η Chelsea όντως. Πήρε πέναλτι η Chelsea. Πήρε πέναλτι η Chelsea. Θα το ξεκινήσουμε έτσι το επεισόδιο, δεν πειράζει. Με suspense. Πήρε πέναλτι η Chelsea, κυρίες και κύριοι. Δεν ξέρω ποιος το βαράει τώρα που δεν παίζει ο Palmer. Την ώρα που λογικά ο Ενκούκου. Ο Ενκούκου. Όχι, βγήκε. Άκυρο. Δεν πειράζει, θα συνεχίσουμε. Fish and Chips. Πάει στο βάρο μας. Επεισόδιο 21. Όχι 21, 20. Είναι επεισόδιο 20. Κλείνουμε 20. Δεν ξέρω, λέγεται κάπως αυτό. Ναι, 20. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι κάνουμε και σκέφτομαι τώρα. Και ανοίγουμε έτσι ωραία με το πέναλτι εδώ πέρα. Ναι, είδηση. Ευχάριστο γεγονός. Γι' αυτό ακολουθείτε και εσύ app για έγκυρη και έγκυρη ενημέρωση. Και ημίχρονο στο Merseyside. Ναι, το έβαλε ο Μαντουέκε. Τι διάλογο. Ο Μαντουέκε το κέρδισε. Το εκτέλεσε κιόλας. Το βάρισαν, ναι. Οκ. Πανηγύρισε, Σάκη, η ομάδα σου έβαλε γκολ. Γκολ. Ρε φίλε, εντάξει, όχι τόσο έντονα. Λοιπόν, οκ. Όπως καταλαβαίνετε, γράφουμε την ώρα των παιχνιδιών, γιατί τώρα με τα παιχνίδια που γίνονται και Boxing Day και ιστορίες δεν βγάζουμε άκρη. Και γι' αυτό είμαστε και εν μέσω αγωνιστικής. Θα διαβάσω τη λίγκα τώρα μια στα γρήγορα. Τον ΕΙΑΠ. Demo 9 mode του Γιάννη Αδάμου ανέβηκε πρώτη θέση και πάλι να δούμε τι θα γίνει, πώς θα λήξει αυτό. Nick B24 του Νίκου Λικαρτσί. Καινούριο πρέπει να είναι αυτός, δεν το θυμάμαι. Είναι στη δεύτερη θέση. Δείχνει ότι έπεσε, οπότε μπορεί να έχει ανέβει. Ναι, απλά χάσαμε και μια αγωνιστική επειδή ήταν τέτοιο. Πεγάσιος Πέτρου με την Green Walkers τρίτη θέση. Τρούφας United του Κώστα Καφετζή τέταρτη θέση. Και Tequila Sunrise, πολύ ωραίο. Ωραίο, τέλειο. Πολύ ωραίο όνομα. Του Νίκου, τι επίθετο είναι αυτό, ρε άνθρωπο τώρα. Διακουμογιαννόπουλος. Διακουμογιαννόπουλος, μπράβο. Βέβαια ισοβαθμεί με Fatherland FC του Τσακνάκη και τους Panthers του δικού μας, του Μαέστρο. Μαέστρος με 34 πόντους έχει κάνει μπαμπάτσικη αγωνιστική. Έβαλε γκολ η Chelsea λοιπόν. Εγώ περιμένω. Εγώ αγωνιώ για γκολ ή Γκέχη ή Μοπέ. Έναν εκ των δύο. Δεν ξέρω πραγματικά τι είναι πιο πιθανό να γίνει από αυτά τα δύο. Αλλά θα δούμε. Και γενικά είναι μια αγωνιστική ακόμα πολύ low scoring ποια είναι αυτή τώρα να δεις, η 19. Όπως και η 18 ήταν γενικά low scoring αγωνιστική. Και συνεχίζει ένα μοτίβο, ρε παιδί μου, κακών αγωνιστικών νομίζω για τους περισσότερους παίκτες. Εσείς πώς πήγατε, δεν έχω προλάβει καν να δω τις ομάδες σας. Να μιλήσουμε μόνο για τη 19 ή και τη 18. Πες, ξέρω εγώ, άμα έκανες. Πες τι ξεχώρισες, ρε παιδί μου. Εντάξει, το θετικό είναι ότι παίρνω βασικά μέχρι στιγμής πράσινο βελάκι. Πήρα και την προηγούμενη αγωνιστική. Χωρίς να κάνω κανένα μεγάλο σκορ. Έκανα στη 18 46 πόντους. Okay. Είχα τον Σολάνκε που έκανε το hat-trick. Σολάνκε ή Ψολάνκε όπως είναι το nickname του τελευταία. Είχα Σαλάχσον, έβαλα αρχηγό Μορένο. Εντάξει. Καλά, η τύχη όπως είπες εννοεί τους τολμήρους, έτσι. Ναι. Έχασε την κεφαλιά από τη μικρή περιοχή. Την έβγαλε μάλλον ο τερματοφύλακας. Θα μπορούσε να μην είχε κάνει μάγκα. Θα μιλούσαμε αλλιώς τώρα. Όντως ήταν καλή κεφαλιά αυτή την είδα. Ήταν σαν το προηγούμενο γκολ που είχε βάλει με τη City, με ποιον το είχε βάλει. Με την Brentford. Ναι, με την Brentford. Αυτή την αγωνιστική με στους 22 πόντους. Έχει 0 πόντους ο Λένο, 0 πόντους ο Μορένο. Αλλά μου έχουν φέρει επιστροφές ο Van Dijk και ο Σολάνκι. Αυτός ο Σολάνκι. Το μαύρο αγκάθι είναι ο Ελανγκά, που αυτές τις δύο αγωνιστικές έχει φέρει return, αλλά τον έχω στο πάγκο τρίτη επιλογή. Έφερε 7 πόντους στη 18 και 10 τώρα στη 19. Ναι, μεγάλος πόνος ο Ελάγκα, γιατί και εγώ τον είχα σκεφτεί που έλεγα να φέρω ή μέσω φούλα μία αυτόν και δεν τον έφερα και δεν μου βγήκε αυτό καθόλου. Εσύ, Ανδρέα? Είναι πες. Θα έλεγα λίγο ότι αυτό με το πάγκο, να είσαι καλό πάγκο, είναι λίγο δίκοπο μαχαίρι. Ναι. Απ' τη μια λες, άμα δεν παίξει κάποιος που μπορεί να σου φέρει επιστροφή.
αλλά από την άλλη βλέπεις τους πόντους στον πάγκο και σε πιάνει μια απελπισία. Ναι, οκ. Γενικά πρέπει ο κόσμος να τον μπαλανσάρει. Αυτό έλεγα και σε ένα παλικάρι στην ΠΑ που είχε ποσάρει την ομάδα του και είχε μοιρασμένα τα λεφτά. Είναι, όπως λες, δίκοπο μαχαίρι. Ωραία, πάμε στον Ανδρέα. Εγώ λέω πριν μπω στα της ομάδας μου, πρέπει και οφείλω να πω χρόνια πολλά στο Χρήστο τον Ξύλο. Να χαίρετε το όνομά του. Το γιόρτασε με ένα hat trick. Δεν τον έχω στην ομάδα μου. Αλλά εντάξει, δεν μπορείς παρά να χαίρεσαι για αυτόν τον άνθρωπο. Εγώ. Ήσουν από αυτούς που τον έφεραν τουλάχιστον. Τον είχα δει αγωνιστικές. Σε έκραζα τότε και καλά σου έκανα, μου φαίνεται. Δικαίως, αλλά εντάξει. Όταν τον έδειξες. Πίστεψε τον λίγο, ρε παιδί μου, γιατί νομίζω τον είχαμε φέρει μαζί που είχα φέρει εγώ με το μοπέ και εγώ τον έχω ακόμα. Ναι, κοίτα, τότε είχε τραυματιστεί ο Βονί και είχε καλό πρόγραμμα η Forest. Πού να φανταστώ ότι θα κάνει hat trick. Καλά, εντάξει. Μετά πόσες αγωνιστικές φορές, εντάξει. Λοιπόν, τη 18, εντάξει, μία ακόμη κακή αγωνιστική στη Φαρέτρα, 36 πόντι πάνω στο average. Μικρό κόκκινο βελάκι. Πάγκος με αρεολάκια με εγγύ που πόνεσε. Έχασα εκεί αρκετούς πόντους. Πήρα Κόνζα που έλεγα δεν θα κάνω μεταγραφή. Εν τέλει φοβήθηκα ότι δεν θα κατεβάσω δεκάδα και πήρα Κόνζα. Return μόνο Σον, Bowen και Σαλάχ, όλοι οι άλλοι ασώδια. Μία ακόμα αποτυχημένη αρχηγία, πρέπει να έχω τεράστιο σερί αποτυχημένων αρχηγών. Γενικά πολύ νομίζω ότι θα γράφω και στο chat της pub. Πολύ. Δεν πετυχαίνουν οι big hitters. Ναι. Καιρό έχω να πιάσω. Ναι. Και τώρα η 19 είναι εν ενεργεία. Καλούτσικα πάει, 26 πόντι. Βέβαια πιστεύω αύριο θα πέσω. Γιατί δεν έχω Arsenal καθόλου. Οπότε νομίζω αύριο θα πέσω λίγο. Έφερε ο Νέτο 9 πόντο. Τι άλλο. Ο Σαλάχ και αυτός αποτυχημένη αρχηγία πάλι. Σε Μένιο ένα πεντάρι. Αυτά. Εντάξει, κάτι είχες. Είχα τον Νέτο. Αυτό. Προς το παρόν είμαι στους 16 πόντους. Περιμένεις όμως πολλούς. Δηλαδή λογικά θα μου περάσει το σκορ. Καλά, δεν ξέρω, θα δούμε. Έχω αυτό το double up της Tottenham που όποτε το έχω όλο κάτι γίνεται. Την άλλη φορά που το είχα τραυματίσει και ο Βαντεβέν, τραυματίσει και ο Μάντισον, δεν ξέρω, είναι χαμός. Τώρα που το ξανά έκανα, τραυματίσει και λέει ο Ρομέρο και θα λείπει. Ναι, θα λείπει. Γενικά και εγώ ήμουνα σε μια φάση, δεν θυμάμαι τώρα ποια μέρα ήταν ακριβώς, γιατί με τις μέρες τα έχω χάσει λίγο τώρα με τις αγωνιστικές. Το Σουκού τέλος πάντων ήμουν σε φάση απελπισίας, δεν ήξερα τι να κάνω και τόσο στην ομάδα μου δεν μ' άρεσε. Έκανα και αυτή την τραγελαφική κίνηση που ξύπνησα πτώμα κατά τύχη 5 λεπτά πριν το deadline της αγωνιστικής της 19 και για κάποιο λόγο πήγα και άλλαξα και έβαλα το Holland στον πάγκο αντί και έβαλα τον Γκέχη μέσα. Που σαν κίνηση... Μην με λες τέτοια τώρα ρε. Αλλά γκόλ Manchester City παρεμπιπτόντως. Γαμώτο. Ο Φόντεν. Σαν κίνηση ήταν τραγελαφική ρε φίλε, γιατί έχεις κρατήσει το Holland, έχεις φάει όλο το τέτοιο πολύ, είχαν φέρει Σολάνγκε κτλ. Ο λόγος που τον κράτησες θεωρητικά είναι γιατί πίστευες ότι υπάρχει περίπτωση να παίξει. Και χωρίς να ξέρω τίποτα εγώ, χωρίς να έχουμε νέο, απλά πήγα και τον έβαλα πάγκο. Και σκεφτόμουν ότι φαντάσου τώρα να παίξω το πουθενά και να έχω εγώ τον Γκέχη. Ο οποίος έχασε και το clean sheet στο 1/4. Αλλά να ήμουν σε φάση απελπισίας και γενικότερα νιώθω ότι δεν έχει να κάνει με το rank, γιατί έχω υπάρξει και σε πολύ χειρότερα ranks. Μια χαρά rank είσαι. Αλλά καλά, όχι, αλλά. Δεν μας σχέζει. Έχω μια αίσθηση ότι δεν ξέρω τι να κάνω και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δηλαδή, ό,τι κάνω δεν βγαίνει με τίποτα, αρχηγό δεν πιάνω. Δεν βλέπω επιλογές. Κλαίνει χείρες, κλαίνει και παντρεμένος, το λέω αυτό, Νηρέα, να ξέρεις. Πάνω σε αυτό που λες για τον αρχηγό, είχα κάνει ένα control στο τέτοιο, στο Fantasy Stats, κάπως έτσι λέγεται. Που σου δείχνει πώς είναι η σεζόν σου, ξέρω εγώ. Και είχα δει ότι από εμάς τους τρεις, εσύ άμα αντί για τον αρχηγό είχες τον vice captain, θα έχεις περισσότερους πόντους. Λογικό, γιατί και από τις τελευταίες νομίζω 4-5 αγωνιστικές η μόνη φορά που έφερε return ο αρχηγός μου ήταν ο vice captain Σαλάχ όταν έχασε το match με τη Luton ο Holland. Τέλος πάντων, ναι,
είμαι σε αυτή τη φάση της απελπισίας και δεν ξέρω. Έχω και 2 μεταγραφές γιατί έκανα ρόλο αυτή την εβδομάδα. Δεν ξέρω αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι συγκεκριμένο από την αγωνιστική που έγινε, γιατί είναι και πολλά αυτά που έγιναν. Ή να προχωρήσουμε κατευθείαν στα AFCON και τα λοιπά. Να σχολιάσω την ανατροπή της United που έγινε αυτή την αγωνιστική. Ναι ρε φίλε. Που ήταν και τέλειο. Και Καλησπέρα Αντρέα. θα ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι είχε ρωτήσει κάποιος από τους Patreon, δεν θυμάμαι ποιος, κάποιον παίκτη αντί για κάποιον άλλον μέχρι μια τιμή χαμηλή. Και είπα κάποιον ονόματα και είπα και Γκαρνάτσο μέσα σε αυτά. Και λέει ο Σάκης ποιος Γκαρνάτσο και για τις μαλακίες κάτι είπε. Με τα δίκαια του. Βάζει το πρώτο γκολ ο Γκαρνάτσο το ακυρωθέ. Εντάξει, 4,7 κάνει ρε εσύ και είναι βασικός. Πόσα γκολ είχε μέχρι εκείνη τη στιγμή όταν Ένα το είχε. είπες? Ένα γκολάκι είχε. Ένα γκολ. Ένα αλλά τι γκολ. γκολ εκείνο το γκολ όμως. Και σε περιορισμένο χρόνο. Τέλος πάντων, βάζει το πρώτο γκολ ο Γκαρνάτσο ακυρωθέν. Στέλνω στο chat καλησπέρα. Μοιραία, δεν ξέρω αν τα είδες εσύ. Τα είδα μετά γιατί ήμουν συγκεντρωμένος στο μάτσο και γέλαγα. Μετά ακυρώνεται, λέω ρε πού στη λέω τώρα ποιος θα με ακούει αυτό το παπάρ. Και μετά στα καπάκια βάζει 2 ευτυχώς. Κρατήθηκα σεμνός όμως. Είχε πλάκα. Μόνο ένα καλησπέρα υπάρχει. Είχε πλάκα. Εντάξει, κάβλα και ανατροπή. Πρώτο γκολ Χέιλουντ που το λέμε εδώ, το πιστεύουμε στο podcast. Έχει καλό πρόγραμμα United. Να πω εδώ να μπει ο κόσμος, παιδιά, να μπει στο Patreon, να γραφτείτε για να έχετε αυτά τα πολύ όμορφα interactions μαζί μας εν ώρα των αγώνων. Που μπορεί να τα έχουμε ωραίο chat εκεί πέρα με τους Patreons, τους επιστήμονες μας. Να τους κάνουμε και shout-out τώρα, έτσι που το πιάσαμε. Πάμε. Τον Αναστάση Ηλιάδη, τον Ανδρέα Μαμάτσιου, τον Φώτο Ξενόγαλο, τον Χρήστο Ελευθέρογλου, τον Σάκη Μίτσου και τον Άρη Μισάρη που είναι στο Tier Pant. Και στο Tier τον Drunk που έχουμε τον Θοδωρή Σιδηρόπουλο, τον Άγγελο Γεωργίου και τον Άκη τον Μαντούδη. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ και χαιρόμαστε κιόλας που έχουμε φτιάξει αυτό το παράκι στο chat του Patreon και μπορούμε να αλληλεπιδρούμε έτσι λίγο πιο τακτικά και πιο εύκολα. Ναι, γενικά θεωρώ ότι παρατηρώ τουλάχιστον και από το Twitter και από την pub μας και τα λοιπά που ανεβάζει ο κόσμος ότι δεν πάει πολλοί κόσμος καλά τον τελευταίο καιρό. Είναι πολύ μοιρασμένα τα returns και εγώ η αλήθεια είναι ότι μου αρέσει αυτό σαν φαινόμενο, γιατί βλέπω ότι ο κόσμος δεν μπορεί να επαναπευθεί στο template, μπαίνει στη διαδικασία να βρει ο καθένας differentials μόνος του και υπάρχει μεγαλύτερη ποικιλία στις ομάδες, τουλάχιστον έτσι όπως το βλέπω εγώ. Απλά πρέπει να πάρουμε, πώς το λένε, πρωτοβουλίες ο καθένας. Αυτό θεωρώ. Έπαιξε θετικό ρόλο και ο τραυματισμός του Χόλαντ σε αυτό. Ναι, αυτό θα λέγαμε. Ναι, σίγουρα. Πλέον μοιράζονται τα captain picks, ας πούμε. Ναι. Αν και εκεί, ας πούμε, πάλι όλοι στο Σολάνκι πήγαν, ρε παιδί μου. Αν και μερικοί στον Άλβαρες που είδα. Σολάν και Watkins. Ναι, και αυτό το θεωρώ template από πριν. Δεν ξέρω, βλέπω έτσι πολύ μοιρασμένα returns. Βλέπουμε αποτελέσματα κουφά τύπου η πεντάρις της Fulham που τώρα έχασα από την Burnley. Και την νίκη Bournemouth. της Luton και την Bournemouth, ναι. Η Luton που κέρδισε την Newcastle τώρα έκανε ανατροπάρα με στη Sheffield United. Και μου αρέσει να βλέπω έτσι, να μην υπάρχει αυτό το template, το standard. Το τρίπολο του Wood, το ξέχασες. Εντάξει, αυτό το σχολιάσαμε. Μέσα στη Newcastle. Χρόνια εντάξει, πολλά, ιστορίες. Δεν είναι λίγο. Ναι, είναι ωραία η διαφοροποίηση, συμφωνώ. Νηρέα. Βέβαια είναι ωραία να διαφοροποιήσει και να τους γαμάς κιόλας όλους. Αλλά ναι. Είναι ωραίο όταν παίρνει τους παίκτες όμως, αυτό είναι το θέμα. Γιατί παρά τη διαφοροποίηση εδώ πόσες αγωνιστικές, ο άλλος δεν πάει να πάρει το Μαγκίν, ξέρω εγώ, όταν βλέπει ότι πληρώνει αυτός, μένουν στο Diaby. Αυτό εννοώ. Ότι πρέπει ο κόσμος να πάρει πρωτοβουλίες, δηλαδή ναι. να αρχίσει να πιστεύει λίγο στα differentials. Ακριβώς. Τώρα επιστρέφοντας λίγο στο πώς το βλέπουμε και τι θα κάνουμε. Καταρχήν να πω, διάβασα πριν μερικά λεπτά ένα tweet του Ben Crellin, αυτού του ιερού τέρατος του Fantasy, που έλεγε ότι την προηγούμενη φορά που παίξε η Liverpool τελικό στο Club World Cup είχε χάσει, είχε μια κενή, ανακοινώθηκε το πότε θα γίνει η μετάθεση του αγώνα τώρα στο κενό ανάμεσα στην Boxing Day και την πρωτοχρονιά,
Okay. Οπότε είναι αυτό ένα πράγμα και είναι για δεύτερο το AFCON, που καλό είναι λίγο να κρατήσουμε τις μεταγραφές μας, τουλάχιστον μέχρι το τέλος του deadline τώρα, γιατί μπορεί να θες να προετοιμαστείς για τη διπλή της City. Γι' αυτό. Και εντάξει, το AFCON μετά, φεύγει Σαλάχ. Έχεις υπόψη. Εγώ την έχω κάνει ήδη τη μεταγραφή. Εντάξει, δεν περίμενα κάτι καλύτερο. Δεν περίμενα κάτι καλύτερο. Τι έκανες, Άκη? Έδιωξα τον Trippier και έφερα Ζιτσέγκο. Α, καλή κίνηση. Ωραίο είναι. Ζιτσέγκο και βολεμπολίστας, έτσι. Όχι, ο Έντεγκορτ. Α, τι λέω, ναι, τι λέω. Μπέρδεψες τους ξανθόπαπες. Μπέρδεψα τους ξανθόψεις. Ναι. Κοίτα, υπάρχει και το Asian Cup, να μην το ξεχνάμε και αυτό, γιατί όλος ο κόσμος λέει γι' αυτό. Έχω σημειώσει εδώ πέρα τα πιο πρωτοκλασσάτα ονόματα που θα χάσουν παιχνίδια. Σαλάχ, Σον. Υπάρχει ο Κούντους που έκανε πολύ καλό σερί και πήγε σε πολλές ομάδες. Ναι, χωρίς να έχουν υπόψη τους αυτό, οπότε γενικά προσοχή εκεί πέρα. Υπάρχει ο Τζάκσον που θα φύγει. Τον ο Χουάν που βέβαια τραυματίστηκε. Ναι, ο Τζάκσον, ναι. Ο Χουάν τώρα τραυματίστηκε στο ημίχρονο μόλις, οπότε δεν ξέρω τι παίζει εκεί πέρα. Και ουσιαστικά η μισή ομάδα της Nottingham Forest έχει εδώ πέρα, ξέρω εγώ, 5-6 άτομα. Άινα, Μπολί, Οριέ, Κουγιάτε. Αρέσει να σε ρωτήσω κάτι. Για πες. Ο Σεμένιο τι εθνικότητα είναι, γιατί τον έχω? Δεν έχω. Αν και εδώ πέρα στη τέτοια δεν τον είδα. Γκανέζος είναι. Πόρε φίλε, ούτε ο Φόντερ μας θα είναι. Ναι, πολύ και ο Wissa στην Brentford. Και το θέμα μου είναι ότι παίκτες π.χ. βλέπω εδώ στην Crystal Palace, υπάρχει ο Ντοκουρέ, ο Σλουπ, που είναι παίκτες που δεν είναι picks σε πολλές ομάδες. Χαλάνε την ισορροπία της ομάδας. Ναι, να δούμε πώς επηρεάζει αυτό. Ας πούμε, ο Έντο στη Liverpool δεν ξέρω αν θα φύγει. Νομίζω θα φύγει. Ναι. Οπότε είναι πολύ ένιγμα το τι θα γίνει εκεί πέρα. Πολύ εύκολα να λήγουν δύο θέσεις σε όλες τις ομάδες με τον Σαλάχ και τον Σον, που είναι από τους παίκτες που θεωρώ ότι τους έχουμε σχεδόν όλοι πλέον. Δεν ξέρω τι σκέφτεστε εκεί πέρα από παίκτες, ας πούμε, αντικαταστάτες. Θα είναι καλό νομίζω για μας αυτό που θα αλλάξουν λίγο οι ισορροπίες, θα φύγουν οι παίκτες από τέμπλετ, ας πούμε, ο Σαλάχ και ο Σον. Θα βγουν καινούργια διαμαντάκια, σίγουρα στις χαμηλότερες τιμές, 5 με 6 εκεί πέρα θα παιχτεί πολύ scouting. Θα κολυμπάμε και στο χρήμα. Ναι, θα έχουμε πολλά λεφτά και δεν ξέρουμε τι να τα κάνουμε. Ναι, απλά αυτό ρε παιδί μου, επειδή είναι παίκτες που, για να πούμε εδώ και το AFCON είναι 21 με 22, έχω την εντύπωση ότι χάνουν σίγουρα αυτοί οι παίκτες Game Week. Αλλά άμα πάει, ξέρω εγώ, κάποια ομάδα, άμα πάει η Αίγυπτος μέχρι το τελικό ή δεν ξέρω τι, μπορεί να χάσει μέχρι και την 24 ο Σαλάχ. Οπότε, ναι, δεν θα κολυμπάμε στο χρήμα, αλλά μπορεί να χρειαστεί να τους ξαναφέρουμε κατευθείαν πίσω. Εξαρτάται πόσο θα πέσουν, βέβαια. Ναι, θεωρώ δεν είναι για να τα μοιράζουμε τα λεφτά γενικά που θα πάρουμε. Κοίτα, εκείνες τις αγωνιστικές σίγουρα θα φορεθεί, για να το πω έτσι, πολύ Σάκα, όσους δεν τον έχουν. Μετά Σάκα, ίσως Ζώτα από Liverpool. Βασικά οποιοσδήποτε μπει αντί του Σαλάχ. Δίας, ένα εκρηκτικό return. Ο οποίος, να πω, εδώ πήρα Σαλάχ στην ομάδα μου στην Wildcard και δεν έχω πλέον τον Δίας. Φυσικά, return ο Δίας, ρε φίλε. Φυσικά. Πότε έκανε return ο Δίας? Έκανε assist. Μπήκε αλλαγή με την Burnley, έκανε assist. Α, ναι. Εντάξει, ένα πόντο παραπάνω πήρε. Εκρηκτικό δεν το λες αυτό, απ' τα Lidl. Σκορδάκι. Σκορδάκι, ναι. Μινέρβα. Αυτό αντικαταστάτη του Σαλάχ στην μ' ακούς? Το γύρισε City. Ο Άλβαρες με πέναλτι. Θα μας ρίξει. Εντάξει, συγγνώμη. Δεν πειράζει. Συνέχισε. Μετά ο αντικαταστάτης του Σον, οποιοσδήποτε τώρα κάνει step up. Πέρα έναν Τζόνσον, φίλε, τον πήρε και στην ομάδα της κοπέλας μου. Δεν τη ρώτησα κιόλας για αυτή τη μεταγραφή. Η αλήθεια είναι, έκανα 2 μεταγραφές, δεν τη ρώτησα αυτή τη βδομάδα. Γι' αυτό δεν έχει επιστρέψει. Ο Κόκου που τη ρώτησες, ο Νκούκου επέστρεψε. Και ο Γκούστο που δεν τη ρώτησε επέστρεψε αυτή τη βδομάδα. Οπότε είναι απλά, δεν ξέρω ποιος μπαίνει στην ομάδα της. Τι πρωτοβουλίες είναι αυτές, θα τις πω.
Τον Τζόνσον τον πήρα στον Χιτσάν που βάλε και 2 γκολ. Οπότε εντάξει, έχει μεγάλο πύχη να υπερβεί. Τέλος πάντων, παρένθεση. Οποιοςδήποτε από τότε να μπορεί να κάνει step up. Και ο Ριτσάρλισον, τι να πω. Αυτό το παλικάρι περιμένει να μπει στην ομάδα μου για να αρχίσει. Υπάρχει ο Κουλισεύσκι. Άκουγα το podcast των Pub Tales που είχαν κάνει τώρα ένα πρόσφατο. Χαιρετίσματα στα παιδιά. Και ανέφεραν κάτι στατιστικά για τον Κουλισεύσκι ότι είναι από τους top γενικά δημιουργούς στο πρωτάθλημα, το οποίο εγώ δεν το είχα παρατηρήσει. Δεν θα το έλεγα. Πάντως έτσι, με το eye test, έτσι. Ναι. Απλά είπε κάτι νούμερα που ήταν πολύ ψηλά σε key passes και chances credit ο Κουλισεύσκι. Και αυτό, ρε παιδί μου, ίσως είναι λίγο έτσι ένα δείγμα, ένα μήνυμα ότι ίσως αρχίσει να επιστρέφει. Ειδικά τώρα επιστρέφει έτσι κι αλλιώς τελευταία. Κοίτα, πάντως έχει σχετικά χαμηλά expected stats. 2,5 γκολ και 4 assist. Ναι, okay, δεν ξέρω. Απλά το ανέφερα αυτό. Βέβαια, εντάξει, τόσο return έχει, πλάνει παραπάνω τα γκολ. 7 return από 6,5 expected. Εντάξει, δεν μου γεμίζει το μάτι με το eye test που λέμε, ρε παιδί μου, αυτό. Μια περίπτωση που υπάρχει και έχω δει να συζητιέται πάρα πολύ και εγώ είμαι πάρα πολύ σκεπτικός, δεν ξέρω αν το έχετε σκεφτεί καθόλου, είναι ο Kevin De Bruyne. Ναι, μπράβο. Που νομίζω δεν έπαιξε καθόλου στο Club World Cup, αλλά ήταν μαζί με την αποστολή, προπονήθηκε. Αναμένεται να επιστρέψει. Δεν ξέρω αρχικά το ότι είναι και πάλι fit. Δεν ξέρω πόσο θα γίνουν μάνα στα λεπτά του, γιατί νομίζω ο τραυματισμός που είχε ήταν τραυματισμός που είχε πάρει στο Champions League πέρσι στο τελικό. Τον έβαλε παρόλα αυτά στο πρώτο μάτι σεζόν ο Pep και βγήκε τραυματίας. Οπότε θεωρώ το έχει μάθει το μάθημα του, δεν θα τον βάλει κατευθείαν ο Pep. Και επίσης δεν ξέρω, έχει καιρό που ο De Bruyne νιώθω ότι έχει αρχίσει να πέφτει. Εντάξει, ποτέ δεν ήταν και πιο fit ποδοσφαιριστής, ο γυμναστηριακός. Σαν να τα έχει τα χρονάκια του πλέον, δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι ο De Bruyne που ξέραμε. Κοίτα, για κάποιον που είναι σαν και εμένα αρκετά πίσω, 50-60 πόντους πίσω από εσάς πλέον. Μόνο τόσο. Ναι, Σάκη, μόνο τόσο. Μπορεί και παραπάνω φυσικά. Είναι ό,τι πρέπει για ρίσκο, ρε φίλε. Τι να πω, ένας παίκτης 25 return πέρσι, 183 πέρσι, 296 πόντους πρόπερσι. Νομίζω είναι τα μάμ, τι να πω, για να ρισκάρεις. Ναι, κοίτα, κάθε ωραία. Είναι και στα ίδια λεφτά, ξέρω εγώ, με το Σαλάχ περίπου. 3 εκατομμύρια πιο φθηνός πρέπει να είναι, ρε. Τόσο πολύ. Δεν ξέρω. Είναι 10,2 δεν μπορεί να είναι 13,3 ο Σαλάχ τώρα. Ναι. Κοτσάνα πέταξε. Μεσόν είναι στα ίδια περίπου. Ναι. Κάθε καλά, απλά εγώ είμαι πολύ επιφυλακτικός ως προς αυτόν γενικά. Εσύ που είσαι και ψηλά στα ανώτερα διαζώματα της βαθμολογίας. Ποια ανώτερα διαζώματα, στο ένα μύρο Βολοδέρνα κι εγώ. Και η City, να πούμε, είναι ομάδα που δεν θα πληγεί καθόλου από το AFCON ούτε από το Ασιατικό. Δεν έχει κανένα που θα φύγει. Ναι, αλλά έχει δικά της θέματα. Έχει δικά της θέματα. Παραπέει εδώ και καιρό τώρα να δούμε αν θα το πάρει αυτό το παιχνίδι με την Everton. Είναι δύσκολο. Θα το πάρει, αυτό το γύρισε. Αυτό δεν θα έχει κανένα απολύτως πλήγμα. Η Liverpool, ας πούμε, θα χάσει λογικά και το Matip. Δεν ξέρω καν αν παίζει, για να είμαι ειλικρινής, ο Matip πλέον. Ο Matip έχω δει ότι παλιότερα είχε μαλώσει με ένα προπονητή, νομίζω, και δεν έπαιζε. Είχε τραυματίας, είναι εντάξει. Εδώ τον βγάζει βέβαια σε site που έχω εγώ, αλλά θα δούμε. Knee injury. Expected back 19 Μαΐου, ναι, μαλακή είπα. Εντάξει. Λοιπόν, εγώ έχω θέμα για την αγωνιστική που μας έχει τώρα, γιατί έχουμε ακόμα μια αγωνιστική πριν γίνουν αυτά. Έχουμε την Game Week 20 που είναι μπροστά μας, που θα είναι πρωτοχρονιάτικοι ιστορίες κτλ. Γιατί έχω δύο αγωνιστικές, καλά. 2 μεταγραφές, έκανα ρολ. Και εγώ, φιλαράκο, και εγώ. Και το τι σκέφτομαι τώρα, έχω αυτούς τους 2 κύριους που με έχουν. Καλά, ο ένας κύριος με έχει πουλήσει τελείως. Ο Καστανάς κάτι έδωσε στην αρχή που τον πήρα. Ο Γκί έχει τίποτα. Θέλω να διώξω έναν εκ των 2. Και κοιτούσα να δω φθηνό, γιατί δεν έχω και λεφτά στην μπάνκα. Κοιτούσα να δω στα 4,5 περίπου αμυντικούς.
Υπάρχει περίπτωση τη Everton να παίζουν εκτός με τη Wolves Άρα, και φίλε, δεν μου αρέσει μπράβο το σου. επόμενο. Τι? Γιατί? Μπράβο, γιατί τα ίδια πράγματα σκεφτόμαστε ακριβώς. Ναι, αλλά δεν μας δουλεύει προς το παρόν. Θα δούμε. Λοιπόν, Αν πες. δεν έπαιζε με την Wolves εκτός, θα πήγαινα σε κανένα Ταρκόφσκι. Σε κανένα καλά, όχι τέτοιο. ακριβώς το ίδιο, περίπου το ίδιο. Υπάρχει και ο Braithwaite που είναι πιο φθηνός. Καλά, εντάξει. Α, τώρα Μικολέγκο σκέφτεται. Ναι, ναι. Λοιπόν, Δεν μου φτάνουν τα λεφτά για τον Μικολέγκο. Αλλιώς ίδια ένας τιμή παίκτης- 0,1 διαφορά με τον Ταρκόφσκι έχει, δεν σου φτάνει. Δεν έχω τίποτα, ρε. 0. Ο Γκέ έχει 4,6, δεν είναι, ρε. 4,5 το πουλάω εγώ. Λοιπόν, άντε, σε διέκοψα βέβαια. Όχι, να πω τον Πες, ένα πες. παίκτη που κοιτούσα και λογικά θα φέρω εκτός αν κάτι γίνει κάτι Πας και δώσεις και ιδέα, άλλο έτσι. μου ήρθε. Είναι ο Ζούμα Α, καλά, εντάξει. που παίζει αύριο με την. Παίζει αύριο με την Arsenal. Τον Ογμπό να πάρε. Όχι, με τη. Ναι, με την Arsenal παίζει. Μετά παίζει με την Brandon και έχει και δύο καλά ματσάκια μετά σε Sheffield United και Bournemouth. Επειδή το σκεφτόμουν γιατί είναι και παίκτης που ανεβαίνει γενικά και βάζει γκολ. Και μου αρέσει σαν πάντ. Νομίζω κοιτούσα και τα expected goals του. Έχει σε διάφορα μάτς που τα είχε τις είχε τις φάσεις του. Δεν έχει φέρει κάποιο γκολ, έχω την εντύπωση μέχρι στιγμής. Τι ζούμα, ρε. Πω. Τι Και κρατάει και ζούμα, συχνά. τι ζούμα εδώ μέσα. Πω, τι λέει. Σήμερα έχω πει πολλά, έχω γράψει και στο chat. Daddy jokes. Κρατάει αυτό- συχνά clean sheet η West Ham, γι' αυτό. Ποτέ δεν κρατάει, αλλά. Κοίτα, δεν ωραία, κρατάει όλα κράτησε με κανένας, το οπότε United. κάτι πρέπει να κάνουμε. Κοίτα, αυτό που Δεν λες, γίνεται. σε αυτό που λες, στο σκεπτικό, εγώ πήρα Λιβραμέντο στη Wildcard. Ο οποίος εντάξει έδωσε 9 πόντους στην αρχή, 2 πάγκους τώρα σε ρί. Στο επόμενο μπορεί να παίξει, αλλά. Στο επόμενο μπορεί να παίξει, αλλά η άμυνα της Newcastle είναι ελβετικό τυρί που λέμε και έχει και 3 μάτς τα επόμενα πολύ δύσκολα, Liverpool City και Villa. Ναι. Οπότε ναι, ο Βαλεντίνος πρέπει να πάρει πόδι. Αυτό που είπες ότι όντως δεν κρατάει κλειστή σχεδόν καμία ομάδα έτσι, με συνέπεια. Με οθεί στο να κοιτάξω επιθετικά back που μπορεί να δώσουν επιθετικό return. Και εκεί κολλάω τον Μικολέγκο. Ο οποίος εντάξει δεν έχει δώσει και τα return, αλλά μπορεί έχει να δύο δώσει. σεριά αγωνιστικές νομίζω. Ναι. Και η Everton τον Dice είναι πειθαρχημένη ομάδα. Μπορεί να πάρει και το clean sheet. Και εγώ 2 έχω βέβαια. Δεν ξέρω τι θα την κάνω την άλλη. Η αλήθεια. Κοίτα, εγώ θα την κρατήσω τη μία για να έχω 2 τότε που θα γίνει το Νταραβέρι με το Afcon στην επόμενη αγωνιστική. Καλά. Ναι, σωστό. Κι εγώ 2 είχα και έκανα μια μεταγραφή. Α, είδατε. Ωραία το πάμε. Απλά. Επίσης έχω και άλλες σκέψεις τώρα. Άμυνα Arsenal που μου λείπει. Δεν ξέρω αν μου φτάνουν για κάτι. Αντιγραφέας. Δεν ξέρω, Ναι. γιατί πήρες Arsenal. Τώρα δεν είπα ότι πήρε Τσέγκο. Α, ναι, δεν μου Ο φτάνουν για Χριστόφορος δεν μου φτάνουν Κολόμβος για του FPL λέει εσύ που πήρε Arsenal με Fulham Crystal Palace και Nottingham Forest τώρα στο άμεσο μέλλον. Ναι. Κοίτα, σκεφτόμουν και Arsenal, αλλά δεν πρέπει να μου φτάνουν τα λεφτά πλέον. Ανέβηκε και ο Γκάμπριελ. Φυσικά, εγώ έχασα από τον Γκάμπριελ λεφτά. Τώρα ανέβηκε, έφτασε ξανά στα 5 που ξεκίνησε. Έβαλε γκολ γι' αυτό. Τι να πει, τέλος πάντων, παρένθεση. Και ο Ντόγκι που τον παίρνω, τον διώχνω, τον παίρνω, τον διώχνω. Ναι, και εγώ το ίδιο με τον Πόρο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Το ίδιο πράγμα. Εντάξει, σκέφτομαι ότι είναι ξεφτύλα να τον ξαναπάρω. Βγήκε και ο Ρομέρο Δεν off. ξέρω ρε φίλε, δεν ξέρω. Βγήκε και ο Ρομέρο Εγώ off, σου εσύ. λέω. Βγήκε ο Ρομέρο off. Είναι με double πίσω του. Ποιο θα παίξει, ο center back, ο Davis με τον Dyer. Ποιο θα παίξει center back πραγματικά. Βάζει το Ρομέρο γενικά. Όχι το Ρομέρο, το Royal. Μπορεί να βάλει τον Emerson Royal center back. Ναι, το βάζει, τελευταία αυτό βάζει. Α, έπαιξε και καλά σε ένα μάτσο νομίζω. Ναι, εντάξει, πάντως είναι γελίο αυτό το πράγμα, εντάξει. Emerson Royal center back. Πήρε 3 bonus, τώρα το βλέπω. Με την Everton. Τι λες, ρε. Με την Everton πήγε και μας χάλασε άλλο στο Θεέ μου, ρε φίλε. Ο Emerson Leighton De Souza Jr. Πω. Τι Junior. Πω. Το Junior σε πήραξε. Ποιον να βάλει. Εντάξει, ένας λόγος να μην πάρει ο Ντόκι. Οπότε μάλλον θα γίνει αυτή η αλλαγή. Λιβραμέντο Μικολέγκο. Και θα κρατήσω τον Gordon που είναι η σκέψη μου για τη δεύτερη. Gordon της Newcastle. Γενικά Newcastle πολλούς τραυματισμούς πέρα από την κούραση και από τα πολλά μάτς κτλ. Τα έχει φτύσει νομίζω αυτός.
Παίζει. Βασικά ενεργός. κάθε αγωνιστική είναι αμφίβολη και κάθε αγωνιστική παίζει. Λογικό να τα φτύσει. Δεν έχει πόδι από τις τρύπες από τις ενέσεις που του βαράνε αυτόν. Τι να πω. Νηρέα, τώρα που βλέπω την ομάδα σου, εσύ έχεις κέντρο Ward Prowse και Ανδρέας Περέιρα. Ναι, ο Ανδρέας ήταν αυτό που δεν μου βγήκε η επιλογή που ήθελα έτσι για Συγγνώμη, δύο ρε. μάτς θεωρητικά. Θεωρητικά καλά για τη φούλα. Εδώ είχα πάει τον Λάγκα. Του άρεσε το λόγο, γελάει. Όταν θα φύγουν Σαλάχ και Σον, τι θα κάνεις? Δεν ξέρω, το σκεφτόμουν και για early wildcard τώρα που φτάνουμε στα μισά. Κάντο ρε. Αλλά δεν νομίζω να το κάνω. Κάντο. Καλά θα πάει. Κάτι από αυτά που λέγαμε τώρα πριν με τον Ανδρέα θα κάνω, θεωρώ. Ή κάποιον από Θα την πας- άλλη να αναφέρω. Θα πας πολύ μέσα στη template, City. πολύ differential μετά. Είναι αναγκαστικά. Ας πούμε και το Word Prowse θα ήθελα να το διώξω, αλλά Κάτσε, είναι τώρα τόσο που το πήρες το άβολη η Word τιμή Prowse. του. Όχι, ρε, έχει 5-6 αγωνιστικές. Σου έχει δώσει τίποτα. Ένα γκολ με την Tottenham μου έχει δώσει. Πάντως μην το πουλήσεις, θα έλεγα το Word Είναι, Prowse. είναι πολύ άβολη η τιμή του Word Prowse γιατί έχει 6 εκατομμύρια, εγώ έχω 0 στην μπάνκα και δεν υπάρχει πραγματικά κανένα σε αυτή την τιμή. Όχι, κοντά. εσύ έχει επιλογές. Μόνο πιο χαμηλά, μετά υπάρχει ο Gordon που έχει ανεβεί, ξέρω εγώ. Αλλά δεν θέλω να το φέρω. Εντάξει, μπορεί να πάρει Είναι Douglas πολύ Luiz, άβολη Douglas Luiz φάση. που σου αρέσει. Ναι, το σκεφτόμουν να το ξαναφέρω, δεν σου κάνω πλάκα. Hit chan αναλόγως του πόσο Μ' χτύπησε. απέκλεισε και στο κύπελο, ρε. Μ' απέκλεισε dead team επειδή μπήκε αλλαγή ο Douglas Luiz που είχε βάλει assist στο 90. Άστα να πάνε. Εντάξει, μπορείς να πάρεις hit chan που αναλόγως του πώς τραυματίστηκε. Αυτό φύγε το Asian Cup. Α, ναι, το ξέχασα. Έχεις δίκιο. Πάρε Σαράμπια. Αυτό. Σαράμπια. Πολύ φθηνός είναι αυτός βέβαια. Αυτό να τον πάρω στον Αντρέας. Δεν ξέρω, να δούμε. Και νέτο. Αν έπαιξε σήμερα. Δεν θυμάμαι. Βασικά δεν είδα. Όχι, δεν πήγε ούτε ένα λεπτό. Αλλά ήταν πάγκο. Ήταν πάγκο, επέστρεψε στον πάγκο. Εγώ τον σκέφτομαι τον σκεφτόμουν μάλλον για την Gordon. Αλλά μάλλον από την επόμενη. Είναι ωραίο difference. Τώρα επιστρέφει right on time. Θέλουμε και ρίσκο στη φάση που βρίσκομαι εγώ εκεί. Πάλι 3,2 rank. Χωρίς Holland πέρσι 3,3 εκατομμύρια. Με Holland φέτος 3,2. Εντάξει, βελτίωση. Άρα μήπως απλά άσχετος. Κοίτα, μπορεί, εντάξει. Η δουλειά σου στην τη Χαλώνα Β της κοπέλα σου δείχνει ότι απλά πρέπει να έχεις λίγη παραπάνω πίστη στα differential σου, θεωρώ. Φίλε... Έχει καλά τμήματα υποδομής. Ακριβώς. Αυτό. Ό,τι εναλλακτική κίνηση έχω κάνει έχει βγει. Είναι απίστευτο. Περιμένουμε τώρα κάποια από αυτά τα νέα πρόσωπα να μπουν να δείξουν τι αξίζουν στην πρώτη ομάδα. Κοίτα, η αλήθεια είναι τον Balmer το δοκίμασα εκεί και μετά τον πήρα στη Wildcard και έδωσε 14 πόντους. Είδες. Και μετά έφαγε κίτρινη. Εντάξει. Τι να πω. Να. Αυτά. Δεν ξέρω, έχετε κάτι άλλο να συμπληρώσετε? Μόνο κανένα μάτσο που ξεχωρίζεται από την επόμενη, γιατί δεν είπαμε τίποτα. Α, ναι, για πες, δεν έχω τσεκάρει καν. Είναι το derby το Liverpool Newcastle. Εντάξει, το λέμε κάθε φορά, το έχουμε αποσαφηνίσει, ο κόσμος το καταλαβαίνει. Ξέρει πώς το εννοούμε. Που δεν ξέρω, η Newcastle πολύ προβληματική πλέον και η Liverpool ρολάρει. Θέλω να πιστεύω ότι θα το πάρει αυτό το παιχνίδι του Liverpool. Μη σου πω θα το πάρει και θα έχει και βρει σκορ. Εδώ πήρε τον πρώτο γύρο με ένα παίκτη λιγότερο. Μια ώρα. Στο οποίο το είχα πιάσει στο στοίχημα ανατροπή, έτσι. Τώρα που είδα αυτό, θυμήθηκα υπάρχει και ο Trent που δεν τον αναφέραμε καθόλου. Που παίζει πολύ καλά μάτια. Έχει βρει το καλό του αυτό. Και μας πονάει. Σίγουρα θα πάει κόσμος επειδή θα ελευθερωθούν 7 τώρα με το Salah και το Son. Είναι και αυτό μια επιλογή, ας πούμε, το φαίνει σε Trippier και τα λοιπά. Προσωπικά δεν το έχω τσεκάρει, νομίζω δεν μπορώ να το κάνω αυτή τη στιγμή έτσι κι αλλιώς. Ναι. Να δούμε. Αφού είπες δεν έχεις λεφτά στο πάγκο. πάγκο. Να διώξεις Salah. Αυτό, ναι. Και ένα δεύτερο μάτσο που ξεχωρίζω εγώ προσωπικά, το City Sheffield, γιατί θα επιστρέψει ο Holland και θα βάλει 3 γκολ. Θα γίνει χαμός. Δεν είναι σίγουρο το ότι θα επιστρέψει. Είναι προσωπική μου πεποίθηση. Όχι προσωπική μου πεποίθηση. Προσωπική μου επιθυμία. Okay. Να τον βάλω αρχηγό, να μπει αλλαγή στο 60 και να βάλει 3 γκολ.
Ωραία και μετά ξύπνησε. Και μετά ακριβώς. Γενικά έχει πολλοί μάτς που πολύ απρόβλεπτα και το West Ham Brighton δεν μπορώ να το προβλέψω τι μπορεί να είναι. Πιστεύω θα το πάρει η West Ham επειδή είναι στην έδρα της. Με γκολ Zuma, το ακούσατε εδώ πρώτοι. Τι Zuma. Το Fulham Arsenal είναι αμφίροπο. Το Tottenham Bournemouth. Το Tottenham Bournemouth δεν ξέρεις τι θα γίνει τώρα αυτός ο Σολάν και σε τι άστρο βρίσκεται. Αγγλικό πρωτάθλημα μπορεί να γίνουν τα πάντα. Και το Luton Chelsea είναι αμφίροπο. Προφανώς δεν θα κρατήσει clean sheet η Chelsea. Εδώ με τη Liverpool πάρει λίγο να κλέψει ένα ματσάκι η Luton. Ναι, δυσκολεύομαι πολύ στο να προβλέψω αυτήν την αγωνιστική. Είναι αυτό που σας έλεγα πριν. Είμαι τελείως χαμένος, δεν ξέρω τι να κάνω με αυτό. Εντάξει, είναι και γιορτές. Είναι δύσκολες αγωνιστικές αυτές. Απλά αυτό που πρέπει να κρατήσουμε είναι να κρατήσουν οι managers τις μεταγραφές τους μέχρι όσο πιο αργά μπορούν να χάσουμε 0,1. Μπορεί να έχουμε ειδήσεις, μπορεί να έχουμε διπλές, κάτι να βγει για το AFCON. Όσο περισσότερο τρενάρουμε για να έχουμε το input. Εντάξει, ο Σάκης είναι μια άλλη πάστα manager. Έχει και αυτός όμως, παίζει με το... Έχει αυτός μία, είπε κράτησε μία. Κράτησα, ναι. Παίζει με το ένστικτο και καλά κάνει. Και εμείς που παίζουμε με τη λογική. Φέτος. Ποια λογική παίζει Ρένι? Φέτος. Φέτος με τη λογική. Okay. Για το Aston Villa Burnley ήθελα να πω εγώ ότι η Aston Villa τελευταία έχει πέσει από εκεί που πήγαινε να πιάσει κορυφή. Ναι, την έπιασε Ήλγκος εκεί πάνω. Έφερε ισοπαλία τελευταία λεπτά με τη Sheffield United. Έχασε από τη Manchester United. Ναι. Τώρα παίζει με την Burnley. Και αυτή η επιστροφή στις νίκες. Να δούμε. Είναι ότι έχουμε φέρει τριάδες από εκεί πέρα. Έχουμε το Watkins μπροστά, έχουμε πολύ τον Diaby. Κόνσα. Ναι, και ένα αμυντικό. Που τραυματίστηκε και... Καλά, εσύ πήγες πήρες Μορέν, ναι, όλες και εγώ είναι και δική τους. Ναι, πιστεύω θα το πάρει αυτό το μάτσι Aston Villa, τώρα δεν ξέρω εσείς τι ακριβώς σκέφτεστε. Θα το πάρει, αλλά δύσκολα. Ίσως ένα γκολ διαφορά, κάτι τέτοιο. Ναι. Και η Burnley, δεν ξέρω, αψυχολόγητη είναι. Λοιπόν, καλή τύχη για την Game Week την 20 λοιπόν. Και καλή πρωτοχρονιά να πω εκ των προτέρων, γιατί αυτό δεν ξέρω πότε θα βγει το επεισόδιο. Αυτές τις μέρες θα είναι. Να σας βρει με πράσινο βελάκι ο νέος χρόνος, γιατί λένε ότι γίνεται την πρώτη μέρα του χρόνου, γίνεται όλη τη χρονιά. Ωραία. Βεβαίως. Μόνο το Αντρέα να βρει με κόκκινο. Δεν πειράζει. Τέτοια καλοσύνη δεν την άντεξε. Ωραία. Okay. Καλή χρονιά σε όλους. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά.